Θα το κάνουμε. Θα γίνω. Θα το κάνουμε. Σας το υπόσχομαι. Πάμε στο μπαλκόνι. Εδώ. Κάτσε λίγο εδώ. Κύριε Γερμανική Σύμβουλο, δεν ξέρω τι χώρο έχει. Δεν είπανε. Πρόεδρος τοπικής ιστορικός. Αντιδήμαρχος και όλα είμαστε παρόλο που το ίδιο Καλά δεν είναι. 46% συνέβη από το πρώτο κόμμα. Εάν πάτε στην είσοδο του νησιού υπάρχει ακόμα η μαρμάρινη πλάκα. Η μαρμάρινη πλάκα υπάρχει ακόμα. Συντηρούν. Θα έρθω με το καλό στα εγγένεια της... Μπράβο, μπράβο.